Γεια σας, παιδιά! Έχουμε σκεφτεί μια τρομερή ιδέα. Ναι. Θα κάνουμε ένα prank στον μπαμπά μου. Θα του κάνουμε φάρσα. Θα του ρίξουμε νερά στο μπάνιο. Ο μπαμπάς μου καταρχήν κάνει δουλειά. Πες τι δουλειά κάνει ο μπαμπάς, ακριβώς εκεί θα είναι η φάρσα. Ναι, παιδί κάνει αυτή τη δουλειά. Είναι, για να καταλάβετε, είναι ψυγίατρος, έτσι έχει το όνομά του. Φτιάχνει ψυγεία, κουζίνες και αυτά. Κάνει επισκευές οικιακών συσκευών. Είναι αυτή η κάρτα του. Ναι. Είναι και από πίσω. Κάνε το ανάποδο. Άμα θέλετε κάντε post το βίντεο για να το δείτε. Θα βάλουμε και από κάτω τα social media της επιχείρησης. Στο link. Η ονομασία είναι ψυγίατρος. Οπότε, λόγω της δουλειάς του μπαμπά, σκεφτήκαμε να του κάνουμε μία φάρσα. Ναι, να του πούμε ότι χάλασε το πλυντήριο. Ναι, θα ρίξουμε νερά στο μπάνιο, θα βγάλουμε το φίλτρο και αυτό. Ναι. Θα τον πάρουμε τηλέφωνο έντρομη, να του πούμε. Ναι. Αντώνη τον λένε τον μπαμπά μας. Τον μπαμπά του Άγγελου, με το δικό μου. Θα του λέω, ναι μπαμπά, θα μου πει έλα παιδί μου, θα γίνει χαμός εκεί πέρα. Χάλασε το πλυντήριο της μαμάς, τρέχει νεράκι, πλημμυρίζει το σπίτι. Γίνεται χαμός, πρέπει να έρθεις γρήγορα, γιατί γλιστράμε, πέφτουμε. Θα του πω, έλα πιο γρήγορα μπορείς. Αυτός μάλλον θα πει, έλα, έρχομαι όσο πιο γρήγορα μπορώ. Μετά, αυτό, ναι. Θα έρθει, θα περιμένουμε να το φτιάξει και δεν θα του πούμε την αλήθεια ότι εμείς βάλαμε τα νερά και θα ψάχνει να βρει τη βλάπη και δεν θα τη βρίσκει. Δεν ξέρω τι θα κάνουμε τότε, θα δούμε, θα το σκεφτούμε, δεν θα σας πούμε από τώρα. Ναι. Πρέπει να δούμε εμείς πώς το σχεδιάσουμε όμως, Άγγελε. Πώς θα βγάλουμε το φίλτρο και πώς θα ρίξουμε τα νερά για να καταλάβει την αληθινό. Εντάξει. Ναι. Οκ. Λοιπόν, πάμε να το σκεφτούμε λίγο, να το σχεδιάσουμε και θα σας πάρουμε μαζί σε κάθε βήμα αυτής της μικρής σκανταλιάς. Τα λέμε σε λίγο. Γεια σας παιδιά. Λοιπόν παιδιά, πάμε τώρα να ξεκινήσει η φάρσα. Ναι. Πάμε να χαλάσουμε το πλυντήριο. Ναι. Φύγαμε. Θα είναι πολύ αστείο. Θα είναι πολύ αστείο. Λοιπόν, Άγγελε. Θα βγάλουμε το... Κάτσε τώρα, λοιπόν. Πρέπει να βγάλουμε το ανοίξουμε το φίλτρο, έτσι είπαμε. Ναι. Ωραία. Πώς ανοίγει το φίλτρο όμως. Η γυναίκα του ψυγιάτρου και δεν ξέρει να ανοίγει το φίλτρο. Περίμενε. Κάτι θα βρω. Κάτσε, βρήκα. Το παιδί. Ένα τσιμπιδάκι. Λοιπόν, ανοίξαμε το φίλτρο του πλυντηρίου. Κάπως ξεμηδώνει αυτό. Α, ρίξουμε και λίγα νερά κάτω. Δεν ξέρω πώς ξεμηδώνει. Άγγελε, βοήθαμε. Έλα εδώ. Εγώ είμαι γιος του ψυγιατρού, άστο. Δεν πειράζει, θα ρίξουμε κάτι νερά, θα το ανοίξουμε. Θα μπορούσαμε, αλλά πρέπει να φαίνεται μια βλάβη. Είναι φάμε. Έλα. Δεν ξέρουμε. Άστο. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ να τα ανοίξω. Τι να κάνουμε. Να ρίξουμε νερά μόνο. Α, ναι. Όντως σου λες. Ναι, όντως. Εγώ θα ρίξω. Ρίξε λίγα νερά. Περίμενε. Τι. Περίμενε. Κάτσε να σηκώσω αυτό. Μπορεί να έχει. Ωραία. Λοιπόν. Κοίταξε. Περίμενε. Ωραία. Εδώ. Μπράβο. Ναι. Ωραία. Πιο κοντά στο πλυντήριο, βρε Άγγελε. Γλιστρήσεις, πρόσεχε. Πιο κοντά στο πλυντήριο για να φανεί ότι βγήκαν από αυτό. Ναι, όντως. Και σπρώξτε λίγο. Δεν είναι αυτό. Θα μας δείξει ο μπαμπάς σου πως ξεβιδώνει αυτό. Ναι, όταν το πούμε. Λοιπόν, να σου πω, το κλείσαμε, είναι έτοιμο. Πάμε τώρα να τον πάρεις τηλέφωνο. Ναι. Ωραία, πρόσεχε με γλιστρήσεις. Πάμε. Τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, παιδιά, τώρα ο Άγγελος θα πάρει τον παπά του τηλέφωνο να του πει ότι συμβαίνει κάτι σημαντικό στο σπίτι. Ναι. Το τηλέφωνο... Τι χάλασε? Κλείστο! Περίμενε καλέ, θα το φτιάξω. Τι είπα στο τηλέφωνο? Αντέξει. Περίμενε.
Κάτσε κάτω. Παιδιά, λοιπόν, πώς το τηλέφωνο. Ορίστε. Μας κάνουν εμάς φάρσα μάλλον τώρα. Ακούγεται. Ναι, παπά. Μπορείς να έρθεις γρήγορα στο σπίτι. Θα σου πω όταν έρθεις στο σπίτι τι έγινε. Καλά είμαστε. Απλά έλα γρήγορα στο σπίτι και θα σου πω όταν έρθεις. Έλα. Τι είπε? Λοιπόν, είπε ότι έρχεται γρήγορα, έρχεται αμέσως. Ωραία. Αμέσως. Ωραία, πάμε να ράξουμε στο σαλόνι και να τον περιμένουμε. Ναι. Πάμε. 1 hour later. Όπου μαμά θα γίνει χαμός. Λες να έρθει γρήγορα ή να αργήσει? Νομίζω γρήγορα θα έρθει. Τον ανησύχησες πολύ, Αχ, Μπορεί να νομίζω ότι σημαίνει κάτι άλλο. αχ, Λες να καταλάβει ότι του κάνουμε πλακά? δεν νομίζω. Όχι λες, Ψάχνει ο κακομοίρης να βρει τι συμβαίνει και δεν θα έχει τίποτα το πλυντήριο. Για να δούμε. Έχει πολύ πλάκα όλο αυτό. Όχι, κάτι ακούω κι εγώ. Νομίζω ήρθε. Για δες. Κομπές είσαι. Κομπές είσαι. Αντώνη, γύρισες? Τι έγινε, τι κάνατε? Γύρισε ο μπαμπάς. Πάμε να του πούμε τι έγινε. Πάμε. Πάμε. Να το ο Αντώνης. Αγγελάκι, τι πάθατε? Αντώνη, έχει συμβεί κάτι πάρα πολύ σοβαρό. Τι έγινε, τι έχετε πάθει? Αντώνη, χάλασε το πλυντήριο. Ναι, και δεν μπορώ να βρω ρούχα. Ηρεμία. Έχω μείνει όλη μέρα με αυτά τα ρούχα. Ηρεμία και θα δούμε μόνο. Καλά είσαστε? Ναι, καλά Δεν είμαστε. τρομάξετε, Εμείς καλά ρε. είμαστε. Ψυγείατρε, το πλυντήριο δεν δουλεύει. Πρόσεχε, γιατί... Έχει γεμίσει νερά, ναι, πρόσεχε. Έλα εδώ. Αντώνη, μήπως θα βγάλεις τις κάλτσες σου, θα γίνουνε μουσκεμα. Κοίτα εδώ πέρα τι Δεν γίνεται. πατάμε καταρχήν, εδώ πέρα μας χτυπήσει το ρεύμα. Κάμερα, Για καθίστε, δεν χαμός. πατάμε μέσα. Για περιμένετε να δω, τι έχει γίνει εδώ πέρα. Πού είναι τα νερά, ρε παιδιά, εγώ δεν βλέπω τίποτα. Τα είδα. Έκανε κάποιο θόρυβο? Ναι, και χάλασε το... Τα έβγαλα τα ρούχα που είχα μέσα. Έκανε θόρυβο την ώρα που έστειλε το πλυντήριο? Έκανε κάποιο θόρυβο περίεργο Ναι, και ήρθαμε εδώ, ναι. είδαμε νερά, το άνοιξα, έβγαλα τα ρούχα, Ναι. τα άπλωσα. Τα είχε πλύνει τα ρούχα? Μυρίζανε κάπως περίεργα. Άρα δεν τα είχε πλύνει. Δεν τα είχε πλύνει καλά, αλλά εγώ τα έβγαλα από εκεί. Γιατί χωρίς να βγάλει νερά ο κάδος όμως, τα νερά είχαν τρέξει από κάτω, από εκεί από το φίλτρο. Από εδώ, Ναι, από εκεί, ναι, από εδώ ανοίξανε. ναι. Α. Για να δω πώς θα το ανοίξω λιγάκι τώρα. Να πάρω αυτό εδώ. Μάλλον θα χρειαστεί τα εργαλεία μου να φέρω. Θα στα φέρω. Θα μου φέρεις τη βαλίτσα μου μέσα από το γραφείο σου, ευχαριστώ. Αλλά εσύ το χαλάσεις το πλυντήριο? Όχι. Ποιος το χάλασε? Η μαμά του Άκη. Μελή, τι είναι αυτά που λες? Πώς το χάλασε, ρε, βάλε να πλύνουνε. Ναι. Θα τα κάνεις. Αλλά εσύ, τσούδο. Κοίτα. Δεν μου λες, για να σου πω ένα μυστικό εγώ, να σου πω λίγο ένα μυστικό. Ορίστε η τσάντα με τα εργαλεία. Αλήθεια. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Α, ώστε έτσι, Οκ. Για να δούμε τι να έχει το πλυντήριο άραγε. Πάνε πάρτι, δεν τη βρήκα. Τι πάνε πάρτι, ρε. Πώς θα πάει στο πάρτι? Δεν τα βρήκες τα εργαλεία, Αγγελάκο? Όχι. Δεν τα βρήκα στα αλήθεια. Νομίζω ότι το βρήκα. Δεν θα είναι τέλειο. Παιδιά, έχουμε ρίξει νερά μόνο μας. Έχουμε φταίει. Δεν φαίνονται τα νερά. Βάζει την κάμερα, δεν φαίνεται. Έχει πάντως. Έχουμε ρίξει νερά εδώ. Είναι μουσκεμα. Και νομίζω ότι έχω αναγνωρίσει και τη βλάβη. Ευτυχώς ο βοηθός μου με βοήθησε πάρα πολύ στην να αναγνωρίσω τη βλάβη. Έφερες τα εργαλεία σου? Έφερα, ναι, κάτι που έχω εδώ πέρα. Μετά δεν έχει τρυπήσει. Όχι, σου λέω από κάτω βγήκανε, από εκεί, ναι. Να δω. Μπράβο. Αυτό εδώ. Ψυγείατρε, αυτό... Αυτό ξέσφιξε. Ναι, δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα. Πώς ανοίγει αυτό το πράγμα?
Ξεβιδώνεις. Εμείς δεν μπορέσαμε. Α! Και άλλα νεράκια. Συνεχίζει και τρέχει νερά. Μάλιστα. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα, έτσι. Άντε, πήγαινε από εκεί και θα το δούμε για να με ληστρήσετε και έχει και ρεύμα. Ωραία. Έλα από εκεί να μας πεις. Πονηρή. Πήγαν, ξεσφίξαν το φίλτρο, ρίξαν νερά, τώρα θα δείτε τι θα πάθετε. Τώρα θα σας κάνω εγώ να μείνετε χωρίς ρούχα για κάμια 10 μέρες για να πάθετε να κάνετε φάρσες στον μπαμπά. Ξυπνάτε. Νεράκια τελείωσα. Λοιπόν, παιδιά, πάμε να δούμε τι έγινε. Να μας πει τίποτα, να μας πει. Να μας πει. Αντώνη, τι έγινε, κατάλαβες τι συμβαίνει με το πλυντήριο? Κατάλαβα, ναι. Κάτσε εδώ. Λοιπόν, παιδιά, έχει πρόβλημα το πλυντήριο. Τι έχει, Τι έχει? τι έχει. Τι συμβαίνει? Έχει σοβαρή βλάβη. Κάθισε κάτι μέσα. Σοβαρά τώρα? Ναι, δυστυχώς και τώρα αυτές τις μέρες που είναι δεν θα μπορούμε να πάρουμε πλυντήριο. Εύκολα τώρα έχουμε να σας πω. Τι εννοείς? Λοιπόν, το πρόβλημα που τρέξαν τα νερά ήταν το Ναι. λιγότερο. Το θέμα είναι ότι τα νερά τρέξανε και πήγανε πάνω στο μοτέρ του πλυντηρίου. Και ευτυχώς που δεν σας χτύπησε και το ρεύμα, γι' αυτό έπεσε η ασφάλεια. Έχει καεί το μοτέρ. Μάλιστα. Δεν άκουσε κανένα θόρυβο τίποτα. Όχι. Δεν ήταν λίγο σου είπα πριν. Έκανε ένα θόρυβο μικρό. Κάπου τρέξανε νερά προφανώς και πήγανε στο κάτω μέρος του πλυντηρίου και εκεί έχει το μοτέρ και την πλακέτα του πλυντηρίου. Και δεν μπορούμε να πλύνουμε δηλαδή τώρα. Όχι, σε καμία περίπτωση. Πρέπει να πάρουμε καινούργιο πλυντήριο, αυτό εννοείς? Το πιο πιθανό, αν δεν καταφέρω να το επισκευάσω, ναι, θα χρειαστεί καινούργιο πλυντήριο. Είναι σοβαρό τότε. Μάλιστα. Είδες μια σταγόνα νερό τι μπορεί να κάνει, Ναι, ναι. Μάλιστα. Τι να πω. Πάω να φάω εγώ. Ναι, εντάξει. Οκ. Ψάξε να δεις αν υπάρχει ένα πλυντήριο. Ναι. Ναι, θα κοιτάξω. Άγγελε, ένα θα σου πω. Την πατήσαμε. Πήγαμε να κάνουμε φάρσα και την πατήσαμε, το κατάλαβες? Τι θα